σήμερα παίζουμε Grow a Garden. Είναι ωραίο. Βλέπετε, έτσι είναι ο αδερφός μου στο Grow a Garden. Έχω και αυτό τη μέλισσα. Όποιος θέλει κανένα pet θα μας πει, κάτω στα σχόλια. Και να πάρει πολλές προβολές, πολλά like αυτό το βίντεο. Ελπίζουμε όσοι παρακολουθούνται μην ξεχάσετε ένα like. Σπάστε το κουμπί του like button και subscribe. Σπάστε και αυτό το κουμπάκι. Άμα έχετε και εσείς αυτή τη γιορτή, πατήστε εδώ στο ρακούν, στο 1. Τότε εδώ πέρα θα δείτε αυτό το αυγό. Αυτό το αυγό θα σας δώσει αυτή την αλπού με τις 9 ώρες. Κάτσε να τη δουν. Είναι 8, παύλα 8% να σας τύχει. Δεν θα τύχει σε κανέναν σας. Εμένα μου έχει τύχει αυτό το ρακούν και αυτό που είναι το πρώτο. Και παιδιά που λέτε το Zen Pack δεν μας έχει τύχει τίποτα καλό. Εμένα κόντευε ένα κάτι δεινοσαυρό. Γεια. Ωραία. Είμαστε λίγο τυχεροί. Εντάξει. Παιδιά, άμα έχετε τύχει κάτι πιο καλό από αυτό, δεν ξέρω. Είναι legendary. Έχει λίγες πιθανότητες. Πάμε. Πότε θα αρχίσει το event αυτό, το Zen event? Σε 14 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα. Τέλεια. Παίρνει να βρω το σπόρο γιατί είναι εδώ. Κάτσε να κάνει zoom. Κοιτάξτε. Από κάτω. Ναι. Τι κάνεις εσύ εδώ πέρα? Θα σου δώσω κανένα φουτάκι. Αυτός είναι τυχερός που βγήκε στο βίντεο μας. Τι θα μου το δώσεις? Raptor. Κανείς δεν είναι τόσο καλός που θα μου δώσει κάτι καλό. Raptor. Anyways. Πάμε στο shop να δούμε τι έχει. Παιδιά, κάποια πολύ μακρινή μέρα έχει αυτόν το σπόρο και αυτόν. Αλλά και Ember Lily είχε και αυτό. Έχει αυτούς τους καλούς σπόρους. Κάτσε. Και όποιος δεν ξέρει, στα updates βγάζει όλους τους σπόρους όπου είναι στην αρχή. Γι' αυτό πηγαίνετε στα update και πάρτε ό,τι μπορείτε. Ναι, αλλά αν είσαστε στην αρχή, πάρτε καρότα, αρχικά πράγματα και μετά θα γίνετε σαν και εμάς πλούσιοι. Κοιτάξτε, με λένε... Συγγνώμη λίγο. Έχουμε ένα rainbow που είναι ήδη rainbow. Συγγνώμη παιδιά. Αυτό ήταν για να κάνουμε κάτι. Αυτό είναι το rainbow. Κάτσε. Που είναι λίγο σπάνιο. Yes, sir. Και εδώ παιδιά θα σας δείξω τα moon melon. Κάτσε να δω. Εδώ πέρα έχει κάτι που θα μπορώ να το δώσω στο ρακούν. Αλλά δεν θέλω γιατί είναι πολύ καλά και στα update κάποια θα τα χρησιμοποιήσω. Αλλά παιδιά για τώρα αυτή είναι η καρδιά μου που έχει πολλά event. Και που λέτε παιδιά ό,τι θέλετε, δείξτε τι κάνεις giveaway. Θα μαζέψω λίγα. Δείξτε τι κάνεις giveaway. Τη μέλισσα. Και δείξε κάτι άλλο που να κάνεις giveaway, το ρακούν. Αυτό είναι το ρακούν μου. Τη μέλισσα και το ρακούν. Είναι καλά πράγματα. Πρέπει τι έχει γίνει 8%. Για ένα λεπτό. Αυτός είναι νέος σπόρος. Ναι, νέος. Το Ember Lily μου τι έπαθε? Ήθελε να γίνει βραγμένη αλλά πέτυχε. Wet. Το μανίνο. Πήγαινε. Πούλατα. Παιδιά, δείτε πόσα λεφτά θα βγάλω κιόλας. Σίγουρα θα βγάλω μόνο Κάτσε, βγάλει το δάχτυλο σου. λίγα. Πάρα πολύ λίγα βασικά.
αδερφή. Να δούμε, έχω κάτι να δω στην Αλπού. Σε 10 λεπτά γίνεται το update. Αυτό. Και σε 10 λεπτά πρέπει να κλείσουμε. Και τώρα γίνεται και update. Τι εννοείς update, ρε? Εδώ έδωσα κάτι στην Αλπού. Που είναι... Κάνω το restock. Δεν έχεις μάγκ! Τα μένια είναι. Κάτσε, παιδιά, συγγνώμη. Να το κλείσουμε. Άμα θες. Κάτσε. Κάνε κι άλλο ένα γύρο να μαζεύεις και μετά. Πρέπει να τα πουλήσω. Και τώρα, παιδιά, θα παίρνουμε πράγματα τυχαία. Και είναι τελευταίος γύρος, γιατί θα κλείσουμε. Παιδιά, μην ξεχάσετε like, subscribe, σπάστε τα κουμπιά. Για να πάμε 2.000 Και μετά παραπάνω. πηγαίνετε στο κανάλι μας και αφήστε και ένα like και ένα σχόλιο τι θέλετε να κάνουμε. Έχουμε κάνει και κάτι με άρωμα, αν το έχετε δει. Πηγαίνετε στο κανάλι μας, πατήστε το κανάλι μας Και θα δείτε το πολλά κανάλι βίντεο. μας. Ναι. Μην ξεχάσετε να Είναι κάνετε δικά μας. ένα like, ένα subscribe. Θέλουμε και σχόλια, παιδιά, για να ξέρουμε τι να βγάλουμε για σας. Τέλειωσε, Μιχάλη. Τέλειωσε, Μιχάλη. Εντάξει, Γιώργο, τέλειωσε. Πήγαινε πολλά. Πάμε! Να δούμε! Σπάμε τα like και πάμε! Γεια σας, παιδιά. Like, subscribe, μην ξεχνάτε και μία χαρά. Να δούμε τι έβγαλες. Να δούμε και τα παιδιά τι έβγαλε. Άχρηστο. Παιδιά, συνήθως βγάζει ως εκεί πράγματα στα αρχικά. Γιώργο, κάνε το stop. Γεια σας, παιδιά. Ελπίζω να απολαύσετε το βίντεο. Γεια σας.